Καλημέρα ομάδα, καλημέρα ανοιχτές μετάλλων Xvideos Fan Club. Καλημέρα σε όλους τους φίλους που μας βλέπουν στο YouTube. Και αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, κάτω δεξιά subscribe, εγγραφή, και θα είστε οι πρώτοι που θα βλέπετε τα βίντεο κάθε φορά που θα ανεβάζω. Λοιπόν, σήμερα ημέρα εξόρμησης. Μια εξόρμηση που έχει να κάνει με την αναζήτηση τουρκικού θησαυρού για τέταρτη φορά, τέταρτο επεισόδιο, τέταρτο βίντεο. Πάντα θα κοιτάμε πλάνα. Στο προηγούμενο βίντεο και στην προηγούμενη εξόρμηση δεν είχαμε κάποια θετικά ευρήματα, δεν είχαμε κάποιες ενδείξεις. Σήμερα σε ευελπιστώ λοιπόν να έχουμε κάποια θετικά δείγματα. Προχωράμε πάντα σύμφωνα με τις πληροφορίες, σύμφωνα με τις ενδείξεις που μας δείχνουν τα μηχανήματα. Έτυχε και στην περιοχή που ψάχνουμε βρήκαμε και κάποια σημάδια που δεν έχουν καμία σχέση με την τουρκική πληροφορία. Είναι αντάρτικα σημάδια. Παράλληλα θα ψάξουμε και αυτά. Από εκεί πέρα, όπου έχουμε περισσότερες ενδείξεις, εκεί θα στραφούμε. Μείνετε λοιπόν μαζί μου στο βουνό, μαζί με την ομάδα, με τον Τίνο και τον Γιάννη. Είναι η ομάδα Greg Team και μέλη της ομάδας Xvideos ανοιχτές μετάλλων. Φτάσαμε λοιπόν στο τέταρτο μέρος της έρευνας αναζήτηση τουρκικού θησαυρού. Όπως έχω πει και στα άλλα βίντεο, αυτή η δουλειά, αυτή η έρευνα θα μας παιδεύσει πάρα πολύ. Είχαμε καλές ενδείξεις, βέβαια στην τελευταία έρευνα δεν είχαμε θετικά στοιχεία, δεν είχαμε θετικές ενδείξεις, αλλά δεν σταματάμε. Στις προηγούμενες εξορμήσεις είχαμε κάποιες θετικές ενδείξεις, οπότε ξαναγυρνάμε από εκεί που είχαμε βρει τα θετικά στοιχεία. Βλέπετε, έχω στήσει εδώ πέρα το Rate Finder, περιμένω να γιώσει καλά. Βέβαια εδώ η περιοχή έχει πάρα πολύ ουσία, γιατί ναι μεν εμείς ψάχνουμε αυτή την πληροφορία που αφορά τουρκικό θησαυρό, αλλά συνάμα έχουμε ανακαλύψει και κάποια σημάδια τα οποία είναι αντάρτικα και δεν έχουν σχέση με την τουρκική πληροφορία. Δηλαδή, παράδειγμα, δεν θέλω να τα δείξω εδώ πέρα γιατί είναι χαρακτηριστικό σημείο. Υπάρχουν, ας πούμε, 4 χαρακτηριστικά δέντρα, τα οποία υπάρχουν και 3 σημάδια πάνω. Βάσει αυτών λοιπόν των σημαδιών και αυτά που γνωρίζουμε εντός εισαγωγικών για τα σημάδια, γιατί κανένας δεν ξέρει να λύνει με ακρίβεια σημάδια, αυτό είναι δική μου άποψη και δικιά μου γνώμη, αλλά ένα μέρος το οποίο έχει σημάδια δεν πρέπει να το αφήνουμε και πρέπει να παίρνουμε όλες τις εκδοχές. Θα περιμένω λοιπόν να γιώσει λίγο το Rate Finder. Σε κάνα δεκάλεπτο θα ξεκινήσω να δω αν πάρω κάποιο σήμα, κάποια γραμμή. Με έρευνα χρησιμοποιώντας πρώτα το Rate Finder, ένα πολύ αξιόπιστο μηχάνημα, σε συχνότητα ασημείο. Γιατί ασημείο? Γιατί όλα τα θετικά ευρήματα που είχαμε ήταν σε ασήμι. Οπότε θα ξεκινήσουμε αυτό, να δούμε αν έχουν κάποιο έβριμα και από εκεί πέρα θα δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Έχω την πρώτη γραμμή προς τα δεξιά μου. Βέβαια δεν χρειάζεται να κάνω πάνω από μία στροφή, ό,τι να μου το δείξει θα μου το δείξει το Rate Finder, αλλά θα ολοκληρώσω όλο τον κύκλο. Βλέπετε εδώ σιγά σιγά περιμένω να παραλύσουν οι βέργες, άρα ο στόχος μου είναι αριστερά. Και αυτό πώς θα το διαπιστώσω? Εάν βάλω πλάτη
προς το στόχο. Βλέπετε οι βέργες που γυρνάνε προς τα πίσω. Για εύλογους λόγους δεν θέλω να σας δείξω που μου έδειξε η γραμμή. Σας ανέφερα πριν γιατί. Είναι αρκετά χαρακτηριστικό το σημείο. Θα ακολουθήσω τη γραμμή να δω πού με βγάζει. Πιστεύω ότι είναι κάπου εδώ κοντά. Εάν έχω κάποιο έβριμα, τότε ίσως δείξουμε να δούμε και τι έβριμα είναι. Μας έδειξε πριν το Red Finder. Από εκεί πέρα ακολούθησε τη γραμμή. Κάπου εδώ πέρα μου έδειξε μια γραμμή για σήμη. Έχω ένα στόχο εδώ πέρα, αλλά αφού τσιμπάει και σίδερος δεν είναι. Σιδερούχος στόχος, γιατί τσιμπάει και αριστερά το πέταλο. Στα 8, για να δούμε. Δεν είναι καλός στόχος. Πολλά σκουπίδια έχει εδώ. Αλλά αυτός 96, 97, 95. Σταθερό 96, 97. Λες να είναι το ασίμι που μας έδειξε το Red Finder, Ντίνο. Λοιπόν, για να δούμε. Ντίνο, φέρε άλλα πιο κοντά για να... Αν είμαστε τυχεροί και έχουμε κάποια έδειξη πάλι. Γιατί την προηγούμενη φορά δεν είχαμε τίποτα. Τελικά βολικό αυτό το φτιαράκι το κατασκύβησε. Από αγκάθια. Για να δούμε, Ραντίνο, τι έχει εδώ πέρα. Για να δούμε. Ωραία, κατευθείαν. Για... Ντίνο, να το βλέπεις. Αυτό η κορός είναι η τουρκικοσπαράς. Καλά πάμε, Ντίνο. Σήμερα μπορώ να σου πω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Λαμποκοπάει, είναι καθαρό σήμη, φαίνεται. Αν και δεν ήταν βαθιά, αν ήταν πιο βαθιά ίσως να είχε περισσότερες διαβρώσεις. Έχουν ξαναβρει τέτοια και μάλιστα σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, μας έχει μία στο ζεστό, μία στο κρύο, μας έχει αυτή η δουλειά. Μία έχουμε θετικές ενδείξεις, μία δεν έχουμε. Πήρα μία ένδειξη με το Red Finder σε ασήμι, γιατί στο χρυσό δεν μας έδειξε τίποτα, αλλά η πληροφορία, όπως είπα και στα προηγούμενα βίντεο, εάν βρείτε, λέει, τα σημαίνια, κάπου εκεί κοντά θα είναι και τα χρυσά, αλλά γιατί δεν πήραμε ένδειξη για το χρυσό, αλλά κάτι, αυτό κάτι μου θυμίζει σαν γρίφος. Λοιπόν, έχουμε κι άλλο ένα στόχο εκεί, θα το δούμε σε λίγο. Δεν ξέρω τι είναι, πάντως δεν πρέπει να είναι για σήμα, μπορεί να είναι τίποτα χαλκός, κανένα παλιό νόμισμα χάλκινο, θα δούμε. Τελικά ο στόχος δεν ήταν ούτε κουρούς ούτε παράς, παρά ήταν ένα αυστριακό νόμισμα αυστριακής αυτοκρατορίας, το συνηθισμένο νόμισμα τότε για την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Λοιπόν, ψάχνω να βρω τον άλλο ένα στόχο τώρα. Κάπου είχα τσιμπήσει έναν. 86-87. Για να το δούμε λίγο. $82, 76. Ας βάλουμε λίγο το πρόγραμμα 6 να δούμε, γιατί μου αρέσει αυτός ο ήχος και οι ενδείξεις.
Ας έρθει λίγο η κάμερα να δει εδώ πέρα. Γιάννη, λίγο τον παλμογράφο να δεις. Φαίνεται η γραμμή ή πρέπει να πας από την άλλη μεριά? Έτσι όπως βλέπουμε τώρα τη γραμμή, πιθανολογώ ότι πρόκειται για κάποιο νόμισμα. Ας το βγάλουμε. Εδώ είναι στεγνά, ενώ πιο πάνω ήταν βρεγμένα, Γιάννη. Ένα χάλκινο νομισματάκι. Βέβαια δεν είναι, τώρα έχει αρκετή διάβρωση, δεν φαίνεται τώρα. Πάντως το 5 φαίνεται. Πρέπει να είναι 5 λεπτά. Τουρκικό δεν είναι. Ένα τυχαίο είναι, από κάποιον θα έπεσε. Παρά τα αυτά εμείς συνεχίζουμε. Το δύσκολο είναι ότι έχουμε κάποιες ενδείξεις τώρα. Γίνανε 3 διαφορετικές μετρήσεις. Έγινε μέτρηση με το Red Finder, έγινε μέτρηση με το X-Finder. Και όλες οι ενδείξεις μας δείχνουν εκεί πέρα. Αναζήτηση τουρκικού θησαυρού. Επεισόδιο 4 δίνω. Και ακόμα δεν έχουμε βγάλει άκρη. Καμάρα. Γιάννη, πες μια κουβέντα, να μας ακούσω. Τι να πω, Γιώργο. Έτσι, νάτος ο Γιαννάκης, νάτος ο Γιαννάκης. Έχουμε πολλές ενδείξεις και πολλές ενδείξεις. Σήμερα είχαμε και ένα θετικό έβριμα. Λοιπόν, και αυτό μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε. Στη συνέχεια. Για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό έχουμε από 2 διαφορετικά μηχανήματα, συν το Dino το μηχάνημα. Όλες οι ενδείξεις μας δείχνουν αριστερά, αλλά βλέπετε πόσο δύσκολα είναι εκεί η περιοχή και πώς θα βγάλουμε άκρη και πώς θα χωθούμε. Θα τα πούμε στα επόμενα επεισόδια.
στο 5, στο 6, στο 7, στο 10, δεν ξέρουμε. Πάντως θα γίνουμε θα καταφέρουμε κάποια στιγμή να συγχωρήσουμε. Η βλάστηση είναι πάρα πολύ πυκνή, και το ευχάριστο είναι ότι στην πορεία της αναζήτησης αυτής που κάνουμε, ότι έχουμε βρει και πολλά αντάρτικα σημάδια, τα οποία δεν τα είχαμε ξαναδεί. 2 σε 1, θα δούμε. Φίλοι μου, να είστε καλά, θα τα πούμε στη συνέχεια. Τώρα, εάν καταφέρουμε να χωθούμε εκεί μέσα, πώς θα καταφέρουμε να τραβήξουν πλάνα και αυτά, θα το δούμε στην πορεία. Να είστε καλά, να έχετε μια καλή μέρα, καλές εξορμήσεις και προσοχή όταν βγαίνετε εξόρμηση. Ξεκινήστε πρώτα με την άδειά σας και δεύτερον με έναν σωστό εξοπλισμό. Άνοιξη έχουμε, καλοκαίρι έχουμε, πάντα άρβιλα. Και από πάνω δεν μας πειράζει, ελαφριά ρούχα και οπωσδήποτε ένα καπέλο για την προστασία του ήλιου. Να είστε καλά, καλή σας μέρα και έχουμε ακόμη και συνέχεια. Έχουμε πάρει τον δρόμο της επιστροφής, κοντεύει μεσημεράκι, έχει ανέβει και η θερμοκρασία κιόλας, δεν μας φαίνεται να καθίσουμε περισσότερο. Βέβαια η σημερινή μέρα της εξόρμησης ήταν πολύ πιο αποδοτική από την προηγούμενη φορά. Είχαμε θετικά ευρήματα και από την τουρκική περίοδο επί τουρκοκρατίας, δηλαδή ένα σημαίνιο νόμισμα που στην αρχή νόμιζα ήταν κουρούς ή παράδες που λένε, αλλά τελικά ήταν ένα αυστριακό νόμισμα αυστριακής αυτοκρατορίας, συνηθισμένο νόμισμα για εκείνη την εποχή. Κυκλοφορούσαν πάρα πολλά νομίσματα εκείνη την περίοδο, ήταν σαν το δολάριο το σημερινό ή σαν το ευρώ. Επίσης είχαμε και κάποια θετικά ευρήματα όσο αφορά για τα αντάρτικα σημάδια που βρήκαμε. Λοιπόν, εκείνο που έχω να πω είναι ότι εδώ η περιοχή έχει πάρα πολύ σημασία. Θα έχουμε πάρα πολλές εξορμήσεις μέχρι να εξαντλήσουμε όλα τα περιθώρια. Είτε θα είμαστε τυχεροί είτε δεν θα είμαστε. Βέβαια όλα αυτά είναι μέσα στο χόμπι. Ποτέ μα ποτέ δεν πρέπει να παρατάμε μία περιοχή όταν έχουμε κάποιες ενδείξεις και κάποιες πληροφορίες. Πρέπει να εξαντλούμε όλα τα περιθώρια και να προχωρούμε παρακάτω στην επόμενη πληροφορία ή στην επόμενη εξόρμηση που θα έχουμε προγραμματίσει. Μπορώ να πω ότι σήμερα ήταν αποδοτική ημέρα. Έχουμε κάποιες θετικές ενδείξεις. Ελπίζω στο μέλλον να πάνε όλα καλά, αλλά δεν σημαίνει ότι και την επόμενη φορά που θα έρθουμε σημαίνει ότι θα βρούμε το τουρκικό θησαυρό που ψάχνουμε ή θα πέσουμε σε κάποια άλλη αντάρτικη δουλειά. Όλα αυτά δεν είναι τόσο εύκολα. Ξέρετε ότι το χόμπι μας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να είστε καλά φίλοι μου, καλές εξορμήσεις και προσοχή στο βουνό.